Από τις αρχές του Ιωνίου, όπως έγινε ήδη γνωστό, υπάρχει νέο αίμα στο κομμάτι του τεχνικού στην ομάδα της Δόξα Σώστη. Ο Παπαδόπουλος έχει μπει με όρεξη στο νέο του πόστο, προσβλέποντας στη διάρκεια του πρωταθλήματος να καταφέρει να δημιουργήσει ένα ποδοσφαιρικό σύνολο παικτών που θα είναι άκρως ανταγωνιστικό. Οι πληροφορίες μας λένε ότι δεν θα υπάρχει μεγάλη απώλεια παικτών από την περσινή σεζόν, ενώ προσβλέπουν οι διοικούντες να εντάξουν στο δυναμικό τους παίκτες που θα δώσουν το κάτι παραπάνω από το υπάρχον υλικό που έχουν. Βέβαια, όπως σε όλες τις ομάδες, έτσι και στις τάξεις της Δόξα Σώστη, προβληματίζονται στην αθλητική μετάβαση προς την εποχή του COVID-19. Δηλαδή, πώς θα γίνονται οι προπονήσεις, οι αγώνες, πώς θα μετακινούνται οι φίλοι του σωματείου και πολλά άλλα που εντάσσονται γύρω από έναν ποδοσφαιρικό αγώνα. Υπάρχει και μεγάλο θέμα στο γηπεδικό. Αν και το Ευάγγελο Σαρβαντίδης από την περσινή χρονιά έχει δίκτυο νερού για να ποδιστεί, ωστόσο δεν είναι αρκετό για να καλυφθεί όλους ο αγωνιστικός χώρος. Και γι' αυτό περιμένουν από τη νέα διοικούσα αρχή του Δήμου Ιάσμου να πράξει αναλόγως, εξαλείφοντας το θέμα εν έτη 2020.